Yo! Μαντέψτε! Five Nights at Freddy. Γιώργος και Τζέρι βασικά παίζουν τα πώς λέγονται αυτά ρε παιδιά. Τα provisional στο LOL, σε περίπτωση που δεν ξέρετε τι είναι τα provisional στο LOL δεν με νοιάζει. Λοιπόν, οπότε πάμε να παίξουμε αυτό το ωραίο παιχνίδι. Έχω παίξει λίγο και με το που είδα τον μπλε λαγό στον αεραγωγό, θα μάθετε σε λίγο τι είναι. Πάτσε escape. Οκ. Λοιπόν, αύριο έρχεται βίντεο Outlast. Ναι. Το είδατε αυτό που είδα. Το είδατε. Λοιπόν, πες να μην το είδατε. Δεν πειράζει, πάμε. Πάμε και θα σας βοηθήσω. Λοιπόν, το Freddy έχει να κάνει με... Είσαι security μιας πιτσαρίας και όλα τα άλλα άτομα που έχουν πάει σε αυτή την πιτσαρία έχουν εξαφανιστεί και απλά θα δείτε γιατί. Επίσης, η οθόνη μου είναι τεράστια, πράγμα που δεν βοηθάει καθόλου. Δεν κάνω λίγο. Λείπει ένας. Φακός. Ό,τι πίνουνε. Ωραία φίλε. Όχι πάλι. Όχι, είναι και αυτή εδώ, είμαστε κομπλέ. Μέχρι τώρα είμαστε κομπλέ. Sorry για τον Γιώργο και τον Έγκα, αλλά δεν γίνεται βίντεο χωρίς αυτούς, τους αγαπάω. Τον Γιώργο και τον Έγκα, ναι. Τον Γιώργο και τον Τζέρι, συγγνώμη. Δεν γίνεται βίντεο χωρίς αυτούς, τους αγαπάω. Λοιπόν, έτσι και δεν τους ακούτε πάρα πολύ. Αυτή η κάμερα βασικά είναι αυτή που με αφορά πάρα πολύ αυτή τη στιγμή. Μπορείς να γυρίσεις. Όπως βλέπετε ο φακός μου έχει... Τι ακούγεται. Όχι, έχω η μάσκα. Έλα. Τι. Γύρνα την άλλη. Ωραία. Αλήθεια, ναι, κάτι θα κάνουμε, ναι. Ο Πάνος δεν έχει έρθει. 4 γκάν ξεκέρδιζε, εγώ πιστεύω ότι άμα τους δάει μόνο σε ελί. Κυβέρνας και να μην κοιτάω. Λοιπόν, εν τω μεταξύ αυτή τη στιγμή, με πιστεύετε ή όχι, είμαι μόνος μου στο σπίτι, δεν είναι κανείς και είναι βράδυ. Θέματα λέω, εννοείται. Και επειδή τα παιδιά παίζουν τα promotionals και βαριόμουν, λέω ας παίξω λίγο Freddy, να ξενερώσω τη ζωή μου και να πάω να πεθάνω. Οπότε εδώ είμαστε, παίζουμε Freddy. Και μάντεψε ποιος άλλος ήρθε. Λοιπόν, εδώ τι παίζει, είναι και όλος ο λαγός. Δείξτε μου το λαγό. Show me the rabbit. Ωραία. Είναι η πρώτη φορά που παίζω thriller game μόνος μου στη ζωή μου. Α, τι παίζει! Α, κάτι χάλασε. Τι παίζει εδώ? Πού είναι ο λαγός? Ο λαγός, γύρνα από την άλλη. Λείπει ο λαγός, παιδιά, λείπει ο λαγός. Με το ποδό του λαγό. Παιδιά, λείπει ο λαγός. Παιδιά, όταν τον είδα το λαγό κάπου εδώ πέρα. Χάμω τι... Φόρεσα τη μάσκα κατά λάθος και τώρα δεν ανέβει φακός. Φορώ τη μάσκα. Πουτάνα. Είμαι ένας από εσάς. Σε περιμένω.
Γαμώ την οθόνη μου! Πρέπει να παίζω με τη μικρότερη. Πού είναι η μικρότερη οθόνη? Πού είναι η μικρότερη οθόνη? Πού είναι η μικρότερη οθόνη, γαμώ? Θέλω να βγάλω τη μάσκα αυτή τη στιγμή, αλλά το μυαλό μου λέει να τη βγάλω, αλλά η καρδιά μου λέει να κάτσω έτσι για όλη μου τη ζωή. Πραγματικά αυτό το παιχνίδι δεν μου αρέσει καθόλου. Και κάνει σαν τον Darth Vader όταν φοράει τη μάσκα, εδώ μεταξύ του πας. Ναι. Και αυτό ίσως να είναι πολύ μικρό βίντεο, γιατί ήδη έχω κλάσει τη ζωή μου. Οπότε περιμένετε Outlast αύριο. Αυτό ήταν μια πρόφαση για να...